Μια ζωντανή αναδρομή στην εξέλιξη των βιντεοπαιχνιδιών αποτελεί η έκθεση Game World 2011, η οποία φιλοξενείται στην Θεσσαλονίκη. Ο επισκέπτης έχει την ευκαιρία να παίξει από τα παραδοσιακά Pac-Man και Tetris μέχρι υπερσύγχρονα βιντεοπαιχνίδια χωρίς τηλεχειριστήρια. Στα παλιά video games το χέρι πονούσε από το χειριστήριο. Στα καινούρια το χέρι γίνεται χειριστήριο. Είναι μια έκθεση που ενδιαφέρει όλες τις ηλικίες, από την πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη. Η πιο μεγάλη βέβαια εντάξει, κολλάει στα καινούρια παιχνίδια, αλλά κολλάει και στις μνήμες που έχει, στα παλιά. Οι επισκέπτες της έκθεσης Game World 2011 έχουν τη δυνατότητα να γνωρίσουν την εξέλιξη των πιο δημοφιλών video games σε υπολογιστές και κονσόλες. Πρώτη φορά έρχομαι σε μια τέτοια έκθεση. Είναι εκπληκτικό, νομίζω ότι είναι μαγικό. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα παλιά τα παιχνίδια. Έπαιζα τα περισσότερα από αυτά και τώρα παίζω και τα καινούργια. Το περιπετειώδες διαδραστικό ταξίδι περιλαμβάνει περίπου 1000 παιχνίδια τεχνολογικής δράσης για μικρούς και μεγάλους. Από τα ρετρό Pac-Man και Tetris μέχρι τα Kinect και τα νέα τρισδιάστατα. Παιχνίδια τα οποία δεν χρειάζονται χειριστήριο, σκανάρουν το σώμα και γίνεται χειριστήριο ο ίδιος ο παίκτης. Κονσόλες μικρές, οποία είναι βλέπεις τους ήρωες τρισδιάστατα χωρίς να χρειάζεται γυαλιά. Η έκθεση που φιλοξενείται στον πολυχώρο Μήλος θα διαρκέσει μέχρι τις 30 Ιουνίου. Αμέσως μετά τις διαφημίσεις, αθλητικά.